Η Αρτέμιδα βρίσκεται στην Ανατολική Αττική. Συνορεύει με τη Ραφίνα στα βόρεια, με τα Σπάτα στα δυτικά και με το Πόρτο Ράφτη στα νότια. Τη δεκαετία του 90 υπήρξε έκρηξη στην οικοδομική δραστηριότητα και ραγδαία αύξηση των μόνιμων κατοικιών. Η Αρτέμιδα πλέον αποτελείται κυρίως από πολυόροφες κατοικίες και ενοικιαζόμενα Airbnb. Μαζί με την ανάπτυξη της περιοχής ήρθε και η εγκληματικότητα. Μέχρι το 2011, ο Δήμος Αρτέμιδας διέθετε αστυνομικό τμήμα στο κέντρο της πόλης. Με την εφαρμογή του προγράμματος Καλλικράτης το 2011, συνενώθηκε με το Δήμο Σπάτων και το αστυνομικό τμήμα συγχωνεύτηκε με αυτό των Σπάτων. Με αποτέλεσμα μια περιοχή έκτασης 74.000 περίπου στρεμμάτων, που αντιστοιχεί σε έκταση δεκαπλάσια αυτής του Δήμου Καλιθέας, να εξυπηρετείται πλέον μόνο από το αστυνομικό τμήμα Σπάτων. Οι αποστάσεις από τη μία άκρη του Δήμου ως την άλλη φτάνουν τα 12 χιλιόμετρα και είναι φανερό ότι δεν μπορεί να αστυνομευτεί επαρκώς. Η Αρτέμιδα απασχόλησε την επικαιρότητα τον Σεπτέμβριο του 2023 με την εκτέλεση 6 Τούρκων υπηκόων, ξεκαθάρισμα λογαριασμών μεταξύ μελών της μαφίας. Πρόσφατο παράδειγμα ήταν και η κινηματογραφική κλοπή ATM, την Πρωτομαγιά. Βρισκόμαστε στην Αρτέμιδα, στη Λεωφόρο Καραμαλή αριθμός 31, στο σούπερ μάρκετ Σκλαβενίτης, όπου σήμερα Πρωτομαγιά του 2026, στις 4 τα ξημερώματα, άγνωστοι ξύλωσαν το ATM έξω από το σούπερ μάρκετ, το φόρτωσαν σε αγροτικό και εξαφανίστηκαν. Αυτό είναι ότι έχει απομείνει πλέον από το ATM. Γεια σας, καλό μήνα, καλή φωτογραφία. Είμαι δημοσιογράφος. Απέναντι πήρατε χαμπάρι τι έχει γίνει με το ATM. Εμείς κλείσαμε 3,5 ώρα το βράδυ, 3:40 πήγαν οι... Α, εσείς κλείνετε τόσο αργά. Περιμένανε να κλείσουν. Περιμένανε να κλείσουν. Και το σηκώσαν ολόκληρο και φύγανε, έτσι. Λογικά κάπου αυτό το τραβήξανε. Δεν ξέρω, εμάς ήρθε η αστυνομία και μας πήρε τη μία την κάμερα. Α, κοιτάξατε, εσείς έχετε υλικό, τίποτα. Γι' αυτό πήρε τη μία την κάμερα. Από εδώ δεν φαίνεται κάτι στη μία που υπάρχει. Δηλαδή δεν είναι, δείχνει μόνο δρόμο. Από εδώ δεν φαίνεται κάτι και είναι και σκοτάδι. Πήρανε μόνο τη μία κάμερα. Σαν υλικό. Ναι, αλλά γύρω στις 3:40. Γύρω στις 3:40, δηλαδή 3:30 κλείσαμε εμείς, 3:40 πήγαν αυτοί. Πρέπει να ήταν μια μηχανή, ένα γιοταχή και ένα αγροτικό, ένα φορτηγάκι, κάπως κάτι τέτοιο. Α, δεν ήταν μόνο το αγροτικό, ήταν. Όχι, ναι, ήταν σίγουρα αρκετά. Ναι, γιατί τουλάχιστον από όσο φάνηκε πριν πάρουν το υλικό αυτό που μπορούσαμε να δούμε, ήταν μια μηχανή σίγουρα, ένα γιοταχή και ένα φορτηγάκι. Και φύγαν όλοι από πίσω τους Σκλαβενίτες. Περιμέναν να κλείσουν, να κλείσετε. Ναι, περιμέναν να φύγουμε εμείς, να μην υπάρχει άτομο, να κλείσει τελείως το μαγαζί και τότε πήγαμε. Και έχουν κάνει και μεγάλη ζημιά, χαλάσει το... Το ξυλώσαν όλο, δεν ξέρω. Έχει μείνει μόνο το καπέλο του... Αφού αφήσανε γι' αυτό, μια χαρά. Ωραία, ευχαριστώ πολύ, για χαρά. Γεια χαρά. Ωστόσο, τους κατοίκους της περιοχής τους απασχολεί περισσότερο η καθημερινή εγκληματικότητα, οι διαρρήξεις και οι κλοπές. Τότε που είχαν μπει οι διαρρήκτες μέσα στο σπίτι σας, με την αστυνομία βρήκατε άκρη, τίποτα σας είπαν? Τίποτα, έκανα μήνυση, αυτοί ήρθαν την πρώτη φορά, εγώ ήμουν άρρωστη, δεν μπόρεσα να πάω και μετά πια δεν ερχόντουσαν καθόλου. Δικαστήκανε και αφού δικαστήκανε, αυτοί δεν ήταν απόντες, μετά το πήγαν στο πιο ψηλά, στο εφετείο όπως το λένε εκεί. Εκεί που πήγα εγώ, αυτοί δεν παρουσιάστηκαν, τους δίκασε 1.000 ευρώ. Τα πράγματα που μου πήραν εμένα, που μου χάλασαν όλα τα 5 μπατζούρια, πλήρωσα το κόσμο τα λεφτά. Πού? Παραμύθια. Και αυτά τα παρόλο που τους συλλάβανε και... Ναι, δεν έχει τίποτα. Καλέ, κοροϊδεύουνε, τους πιάνουνε και τους αφήνουν έξω. Και τώρα αυτές οι ζημιές που πάθατε εσείς δεν σας αποζημίωσε κανένας τίποτα? Κανείς τίποτα, παιδάκι μου. Το φυλάδικο δεν ξέρω αν το πάρουμε, το κράτος θα το πάρει και αν το πάρει. Και πληρώσατε και δικηγόρους και τα λοιπά? Από όλα. Αυτοί ήταν τσιγκάνοι? Ναι, τσιγκάνοι. Ρωμά, ναι, αυτοί. Ναι, τίποτα. Τώρα έβαλα ένα συνάγερμο πιο αυτό,
ούτως ώστε να μας ειδοποιεί και να ειδοποιεί και την αστυνομία, αλλά αυτοί άμα σε βάλουν στο μάτι, παιδάκι μου, δεν γλιτώνεις. Δηλαδή και σας κλέψανε και ταλαιπωρηθήκατε κιόλας και με τα δικαστήρια και τέτοια. Ταλαιπωρία, δεν αξίζει τον κόπο, το λέω εγώ. Και αυτό τον έπιασε μέσα στη. Τους είχαν πιάσει από αυτοφόρο τότε. Ναι, τον ένανε, όχι τους άλλους. Εμένα μου πήραν τηλεοράσεις, μου τα πήραν όλα. Κατσαρόλες, τηγάνια, όλα. Και παρόλο που τους πιάσαν και από αυτοφόρο δεν αποζημιωθήκατε τίποτα. Τίποτα. Όλα, τα πάντα πήραν. Κρίμα. Οι διαρρήξεις κατοικιών βρίσκονται σε έξαρση. Είναι πολλές οι καταγγελίες για ένα ύποπτο βαν το οποίο κινείται στην περιοχή, κατοπτεύει σπίτια και επιχειρήσεις και οι δύο επιβαίνοντές του διαπράττουν διαρρήξεις. Σύμφωνα με τις περιγραφές των κατοίκων, πρόκειται για ένα λευκό βαν, το οποίο έχει σπασμένο τζάμι στο πίσω μέρος του οχήματος, ενώ η πινακίδα του αυτοκινήτου έχει αφαιρεθεί και τοποθετηθεί στο ταμπλό, για να μην γίνεται ορατή από τους περαστικούς. Το λευκό βαν έχει καταγραφεί από κάμερες ασφαλείας και έχουν ενημερωθεί οι αρχές. Παράλληλα, τις περισσότερες κλοπές και διαρρήξεις έχουν διαπράξει δύο άτομα, οι οποίοι λόγω της σωματικής τους διάπλασης έχουν λάβει το όνομα ο Ψηλός και ο Κοντός. Λιμένονται την περιοχή από το 2023 μέχρι και σήμερα και σύμφωνα με τις μαρτυρίες και τα βίντεο από κάμερες ασφαλείας, πιθανότατα ταυτίζονται με το ύποπτο λευκό βαν. Ανάστατοι οι κάτοικοι αυτοοργανώνονται. Σε μια γειτονιά που έχει πολλά περιστατικά κλοπών και διαρρήξεων, οι κάτοικοι δημιούργησαν μια ομάδα στο Viber, 128 μέλη, ανάμεσά τους και τουλάχιστον 3 αστυνομικοί, κάτοικοι και αυτοί της περιοχής. Όταν κάποιος από την ομάδα αντιλαμβάνεται κάποια ύποπτη κίνηση στη γειτονιά, ενημερώνει τα υπόλοιπα μέλη, ανταλλάσσουν πληροφορίες και βρίσκονται σε εγρήγορση. Με τη συνδρομή και των 3 αστυνομικών, το περιστατικό αξιολογείται και αν χρειαστεί ειδοποιούν το 100. Η κατάσταση κορυφώθηκε το 2024. Η δράση των κακοποιών εντοπίζεται κυρίως στις ώρες 7 το απόγευμα με 9 το βράδυ, καθώς εκείνες τις ώρες είναι σκοτεινά, αλλά δεν είναι πολύ αργά, οπότε κάποιος που κοιτάζει πάνω από ένα φράκτη δεν κινεί άμεσα τις υποψίες. Στο βίντεο που ακολουθεί, ο διαρρήκτης ανεβαίνει τη σκάλα. Όταν όμως ο ιδιοκτήτης του σπιτιού ακούει θόρυβο, ανάβει το φως με αποτέλεσμα ο κακοποιός να τραπεί σε φυγή. Στο τελευταίο βίντεο βλέπουμε 2 διαρρήκτες να μπαίνουν σε σπίτι όπου κοιμάται ηλικιωμένος. Τα παιδιά του έχουν τοποθετήσει κάμερα για να τον παρακολουθούν λόγω προβλημάτων υγείας.